Αχ, μαμάδες, γρήγορα πείτε μου γιατί έχω πρόβλημα, λέει. 2,47 μάλλον ερωτηματικά, 500 θαυμαστικά. Μπήκε μέσα στο δωμάτιο, τα κάναμε σεξ η κόρη μου που είναι 6 χρονών και μας είδε και άρχισε και έκλαιγε αμέσως και παστήκαμε, λέει. Αλλά επειδή δεν τα κάναμε παραδοσιακά, επειδή δεν το κάναμε, λέει, παραδοσιακά, με αρνάκι δηλαδή και με κρασάκι και με υπηρώτικα, μας είδε δυστυχώς ολόκληρους γυμνούς καθώς και τα όργανά μας. Ας το διάλογο, μαλάκα. Νόμιζα πιο γκοθ. Σηκώτια στα χέρια. Σηκώτια και σπλήνες. Εν τω μεταξύ, ότι το παραδοσιακό αυτινής είναι να μην δίνεται τελείως. Καθώς και τα όργανα μας. Σπληναριά, εντεριά. Πείτε μου ότι πρέπει να κάνω 4 μέρες τώρα δεν τρώει το φαγητό της. Και μας κοιτάζει με θυμωμένο βλέμμα, λέει. Και στο αποκορύφωμα άρχισε να κλαίει σήμερα το πρωί και μου λέει: Μαμά, γιατί πήρες τον μπαμπά από μένα? Αμάν. Και είναι ο Φρόιντ στην μια γωνία του παιδιού και τον παίζει. Τι να κάνω, σκεφτόμαστε να την πάμε σε παιδοψυχολόγο. Αλλά είναι αυτή η σωστή λύση. Δεν θέλω να γίνουμε και ρεζίλ των σκυλιών. Να λένε πως το παιδί μου είναι τρελό, αλλά δεν θέλω να τρελαθεί και στα αλήθεια όμως. Και από κάτω, παιδιά, δεν χρειάζεται να εξηγήσω, αλλά γίνεται της πουτάνας από σχόλια. Μαρία, καλά και εσύ δεν είχες κλειδώσει καμία πόρτα. Τέλος πάντων, δοκίμασε να της πεις ότι ο μπαμπάς, σαν μπαμπάς, ανήκει σε εσένα. Ο μπαμπάς, σαν άντρας, ανήκει στη μαμά μου. Ωραία το έπαιξε αυτή. Όχι, μαλακίες λέω. Καλά και εγώ θα γινόμουν μαλάκας γονιάς μου φαίνεται. Και εξήγησε της πως δεν είναι κάτι κακό αυτό που έγινε, αλλά άλλες γυναίκες το κάνουν όταν μεγαλώσουνε. Σταματίνα! Μπράβο, της έφερες απότομα τη φάση του υποδίου συμπλέγματος. Τώρα θα σε μισεί και θα προσκοληθεί με ζήλο στον πατέρα της. Πρέπει να την πας άμεσα σε ψυχολόγο. Η άλλη το έκανε, λες, και έφαγε κάτι τοξικό. Γρήγορα κάτι να ξεράσει. Κάτι να ξεβάλει δάχτυλο. Και της βάζει δάχτυλο. Και της λέει: και κύριε Βλάκα. Άμα και το παιδί. Κατερίνα, αυτή που είχε το πρόβλημα, απαντάει: Μαρία μου, η πόρτα ναι, δεν ήταν κλειδωμένη, αλλά ήταν αργά, 10 το βράδυ. Αυτή τέτοια ώρα κοιμάται. Της το είπα αυτό που μου είπες και είπε πως και αυτή θέλει τον μπαμπά σαν άντρα. Αμάν! Ρε, πάτε καλά, ρε! Και σαν μπαμπά. Και άρχισε πάλι να κλαίει και με έσπρωξε. Και δεν του δίνει χαστούκια, ρε, που τα αφήνει και. Κατάλαβες τι είναι οι μανούλες, παιδιά, το προσέξατε? Οι μανούλες είναι τα fucking teens που μεγάλωσαν. Τα νεύρα μου έχουν σπάσει, δεν ξέρω τι να κάνω. Και ο άντρας μου δεν συνεννοείται. Λέει: παιδί είναι, δεν θα το θυμάται σε ένα μήνα. Αλλά είναι 6 χρονών, όχι 2. Και λέει: ναι, για ρώτα το όμως τι του έκανα εγώ 2 χρονών. Δεν ξέρει, ούτε εσύ ξέρεις. Και μάλλον δεν θα πρέπει να το πω αυτό. Τι του έκανα? Όπως το έκανα να ξεράσει. Γιατί είχε πάει, γιατί είχε βρει μια βρωμιά κάτι και την έφαγε. Και είναι ο Φρόιντ. Λέγε καλά, λέγε καλά! Ελένη, γράφει το κατηγορό του Ζολά, τον εθνικό μας ύμνο, 522.000 στροφές. Και αρχίζει. Κάτι τέτοιο έπαθε η κόρη μας, είναι 7 χρονών και μας είδε να κάνουμε σεχ. Το είπα στη μαμά μου και μου είπε να την πάμε να εξομολογηθεί. Άλλη σχολή σκέψης εκεί. Εγώ θέλω να πάει το 6χρονο να εξομολογηθεί τον παπά. Και να πει το 6χρονο: Παπά, είδα τον πατέρα μου να γαμάει τη μάνα μου. Της έδινε και κάτι χαστούκια και την έλεγε: πάρε τα μωρή μου μαλακισμένη, της έλεγε. Και έλεγε: μα ναι, έλεγε, κάνε μου κι άλλα τέτοια. Εσύ έχεις πιάσει γονείς να κάνουν σεξ? Εγώ τους έχω πιάσει. Και στον κόσμο. Η Χαρά λέει: καλημέρα σε όλα τα κορίτσα. Γνωρίζετε κάποια εκκλησία που να μην έχει στάνταρ τιμή για τη βάφτιση στη Θεσσαλονίκη? Μας κάνει πολλά λεφτά, ρε παιδιά. Απαντάει η Κατερίνα από κάτω. Υπάρχει κάποια μανούλα που έχει γεννήσει με επισκληρίδιο να έχει τατουάζ στη μέση? Ό,τι να είναι. Και απαντάω κι εγώ: παιδιά, το φυστικό βούτυρο είναι κακάλι παρά ή όχι? Και με κοιτάνε και μου λένε: τι λέξεις εδώ? Και μου στο χωρώ. Το λέω μια ερώτηση. Νόμιζα ότι κάναμε γενικά ερωτήσεις. Yes, αυτό είναι το. Η κορούλα σας είναι? Έλα, φεύγω, θα το έχεις ξεχάσει μέχρι αύριο, μην ανησυχείτε. Καλύτερα μια μητέρα να γεννήσει ένα παιδί, να το βαφτίσει και μετά να το σκοτώσει. Αυτό είναι η εξέλιξη του Μπουλμπασάρη. Τώρα εξελίχθηκε το Pokemon της μανούλας. Βγάζει το αληθινό πετσί του. Παρά να κάνει έκτρωση, στην πρώτη περίπτωση το μωράκι θα πάει άγγελος στον ουρανό, ενώ το αβάπτιστο θα είναι τυφλό έως την τελική χρήση. Μαλάκα! Ξέρεις πως επικίνδυνο είναι αυτό που είπε τώρα? Μία τρελίνα υπάρχει εκεί έξω. Λέει: καλύτερα μια μητέρα να γεννήσει ένα παιδί, να το βαφτίσει και μετά να το σκοτώσει. Ότι λέει αυτό. Καλύτερα αυτό να πράγμα να βαφτιστεί. Παρά να κάνει έκτρωση. Για να σωθεί η ψυχή του. Μαλάκα ταινία. Αμάν.
Κορίτσια, αφήνω το post 10 λεπτά και μετά το σβήνω. Φαντάστηκε και γράφει. Πετάξτε από το σπίτι σας το ψηλό αλάτι. Μόνο χοντρό στο φαγητό και παντού. Μας λυτριάζουν με το ψηλό αλάτι. Είναι 15 ετής, εκατοσπασμένα γυαλιά για καλύτερη ροή και για να μην πιάνει υγρασία. Γι' αυτό και παθαίνουμε υπέρταση. Γδέρνονται οι αρτηρίες και δημιουργείται υπερεμία για να αναπλαθούν. Και όταν αναπλαθούν τελικά είναι σκληρές, έτσι και οι θρομβώσεις και η αρτηριοσκλήρινση. Διαδώστε το, ό,τι μπορούμε να αποφεύγουμε είναι καλό. Η τύψα απέφυγε δασκάλους, απέφυγε ψυχολόγους, απέφυγε φίλους που την αγαπάγανε. Αστυνομίες. Απέφυγε τη λογική, απέφυγε αστυνομίες. Γι' αυτό και την κυνηγάνε, γι' αυτό λέει το βάζω και το βγάζω, γιατί με ακολουθάνε από την IP. Ποιος ξέρετε να την αυτή η IP, από έξω θα ήρθε αυτό το πράγμα. Καμημένε, μην τρώτε αλάτι ρε! Αυτό φταίει! Μην τρώτε αλάτι! Κι αν είναι αυτό το παιδάκι, πόσο χρονών είναι? 4, έχει βαπτιστεί! Μπόμπα! Σας παρακαλώ απλά ένα like και μια ανάρτηση να το δει ο κόσμος όλος. Έλεος είναι παιδάκι, σας σχετεύω να σωθεί. Χάθηκε η ανθρωπιά μας. Δεν μαζεύτηκαν αρκετά like στο Facebook για τη θεραπεία του αρρώστου Γιαννάκη. Ότι πέθανε το παιδί επειδή δεν μαζεύτηκαν like. Και η Αφροδίτη από τη Μανούλες το έκανε repost, ας πούμε. Και λέει: χάσαμε την ανθρωπιά μας, ρε παιδιά. Που πέθανε το ψεύτικο παιδάκι. Επειδή δεν μαζεύτηκαν like. Αφροδίτη, με ξέρεις. Με ξέρεις, τα λέω κομψά, τα λέω ωραία. Δεν θέλω να κάνω ακρότητες. Εντάξει, είσαι μαλακισμένη. Δεν θέλω να το συζητήσουμε. Εγώ σου λέω πως έχουν τα πράγματα, πήγαινε λίγο σπίτι σου σκέψου. Έχουμε ένα baby 3 μηνών. Όταν δεν κοιμάται, κλαίει διαρκώς. Αν δεν έχει κάποιο κοντά του να του μιλάει. Επειδή εμείς δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε τρίτο άτομο σπίτι, λέμε κάνουμε σωστά. Συγγνώμη, παιδιά, δεν τα λέω εγώ έτσι θα γράφει. Λέμε κάνουμε σωστά που του μιλάμε ή μήπως πρέπει να αρχίσει να μαθαίνει να μένει και λίγο μόνο του. Γιατί είμαστε μόνοι μας, να μην κακοσυνηθάει. Υπάρχει κάποιος ειδικός για τέτοιου είδους συμβουλές? Ναι, υπάρχει. Υπάρχει, αλλά είναι νομίζω γύρω στα 40 ευρώ η επίσκεψη. Ναι. Για μια ωρίτσα. Να σου πω κάτι. Μην τα τόσο παγωτάνε, μαλάκα στην τελική. Δηλαδή κόψε κάτι αντιγυνό, κάνε αυτό. Λοιπόν, σε αυτό το post εν ολίγης λένε για το σκηνικό που η Βανδύ βάφτισε μεγάλο σε ηλικία το παιδί της. Και γράφουν από κάτω. Να πάει φαντάρος, περιμένετε λίγο ακόμα. Αν είναι δυνατόν να παραμείνει αβάφτισε ένα παιδί τόσα χρόνια. Να πω το καθυστερείτε γιατί δεν έχετε χρήματα. Είναι ο νους, έλεος. Το ότι σ' αγαπάμε σαν τραγουδίστρια δεν σημαίνει ότι ασπαζόμαστε τέτοια λάθη. Δηλαδή ούτε να κοινωνήσει το παιδί, ούτε τύπητα. Τι λες μωρέ μαλακισμένη, δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα. Ζω! Χριστούγεννα, ελπίζω αυτό να μην το κάνουν κι άλλοι γιατί είσαι ένα pop idol. Αυτό το ξέρεις με μαλακισμένη ελληνικά, δεν ξέρεις να μιλάς. Ξερνάω μες στα μάτια σου! Και είσαι και βαπτισμένη κοπέλα, έλεος. Εγώ νομίζω ότι με βαφτίζεσαι, είσαι ήδη δίγλωσσος. Μαθαίνει γαλλικά, ισπανικά. Μπαμπαμ. Άμα είσαι από Ευρώπη. Ναι, βέβαια. Γιατί κάποιος που έμενε Λέσβο που είναι κοντά από εκεί πέρα έμαθε τουρκικές σπουδές, πήγε μετά και τέτοια. Τι να κάνει. Εγώ αναρωτιέμαι, Νίνα μου. Εγώ αναρωτιέμαι, Νίνα μου, της λέει. Δεν τους μύριζε το παιδί, άντε πάλι. Δεν τους μύριζε το παιδί τόσα χρόνια βάπτιστο. Πώς το αντέχανε μες στο σπίτι. Μυρίζουνε παράξενα άμα είναι αβάπτιστα. Όλοι το ξέρουν αυτό. Τέλος πάντων, ευλογημένο να είναι. Νίνα μου. Ωραία νύχια. Ποιος αβάπτιστος είναι εδώ? Ή κάποιος χέστηκε, παιδιά, ή έχουμε αβάπτιστο στην παρέα? Μανούλες, είστε καθυστερημένες, αλλά σας αγαπάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοηθάτε στη δουλειά μου. Συνεχίστε έτσι. Μη σκοτώσει καμία ηλίθεια το παιδί. Αβάπτιστο. Λοιπόν, Μανούλες, δεν τελειώσαμε. Θα είμαστε μαζί για πάντα. Αμάν. Μέχρι του χρόνου μαζί θα είμαστε. Και άλλες απορίες. Βάλτε και άλλες απορίες, παιδιά. Είναι τα πιο εύκολα λεφτά που έχω βγάλει.